Αντικειμένο. Δεν το έχω. Πρέπει να έχω. Λίγο, μην το βάζεις, μην το κάνεις. Έχει πείτε. Και τα χειριακά μου, Εγώ σου Θανάση κάνει αυτό το... και εμένα το έκανε. Ένας ξύλινο. Τόσο φίλος του Θανάση κάπου εδώ. Καλό. Ποιο? Να κάνει τέτοιο σίγουρο. Κάνει το τσζζ, αυτό, και ξζ. Κάνει αυτό με δύο φορές, και ξζ, κάπως δύο φορές. Κάνει το λίγο ακόμα και το αυτό. Μην κάνει αυτό το δυνατά. Να, αυτό θέλω εγώ να μάθω. Καθάρισε λίγο Θανάση. Εκεί. Στο εκεί. Θα του πάρεις ένα άσχημα μερά. Μη φωνάζει, κάτσε λίγο. Πού ρε, εδώ. Τι ήταν η φρενιά. Δεν Θανάση. Θα του πάρεις ένα μερά. Να κάνει, να κάνει όλα. Πρέπει να μάθει το λίγο μας. Λίγο το κάνει. Πρέπει να το μάθει λέει. Έλα. Λίγο να. Α, το κάνει. Τι το κάνει. Треба πρέπει να βρω αλτέο, πρέπει να βρει ζυγάρα. Να βάζει το μικρό στο σπίτι. Δεν το βάζει έτσι πας το παιδί του ίδιο. Μόνο και να κάνουμε. Τώρα πάμε να κάνει. Δεν είναι πάντα, βγάζει. Το δημοκράτο μου δεν κάνει. Εντάξει, βράφω, βάζει. Μάθεις λέει. Να δούμε. Καλά. Καλά, δεν είναι να μας Τι μπούζουν και δεν είναι μαλάκι. δεν γίνεται έτσι. Κάνει, αλλά δεν κάνει. Μόνο το πούμε μόνο 8 η ώρα. Άλλη μην είναι πιο ωραία. Δεν είναι να δεις λίγο λίγο. Τι έκανε το δικό Ποια είναι το δικό σου έκανε.